Λειτουργικά σετ versus σετ ζεστάματος. Σταμάτα να μετράς όλα τα σετ στην προπόνησή σου, ξεκίνα να κάνεις καλά ζεστάματα και μέτρα μόνο τα λειτουργικά σετ που έχεις όντως στο πλάνο σου. Πρέπει να κάνεις πάντα σετ ζεστάματος, τα οποία θα σε βοηθήσουν να ζεστάνεις τους μύες σου, να ζεστάνεις το σώμα σου και τις αρθρώσεις σου και να προετοιμάσεις τον οργανισμό σου να δεχτεί περισσότερη ένταση και περισσότερα φορτία, τα οποία να σε πηγαίνουν πιο κοντά στην αποτυχία. Δεν θα σε βοηθήσουν όλα τα σετ να πας στην αποτυχία, αλλά τα σετ ζεστάματος θα σε βοηθήσουν να πας πιο κοντά στα λειτουργικά σου σετ. Κάνε όσα σετ χρειαστεί, κάνε όσες επαναλήψεις χρειαστεί ώστε να νιώθεις καλά, να προσεγγίσεις τα λειτουργικά σου φορτία και μέτρα μόνο τα σετ τα οποία σε πάνε σχεδόν στην αποτυχία ή όντως στην αποτυχία. Πόσο μάλλον αν είσαι natural, δεν μπορεί το σώμα σου να διαχειριστεί πάρα πολλά σετ. Οπότε μην μετράς όλα τα σετ, σαμποτάρεις τον εαυτό σου. Μέτρα μόνο τα λειτουργικά σου σετ. Αυτά που όντως σε φέρνουν στην ηλική αποτυχία ή κοντά σε αυτήν. Στείλε το βίντεο σε ένα φίλο που μπορεί να τον βοηθήσει και πάμε follow για περισσότερα.